έχουμε μαζί μας την προσκεκλημένη μας για αυτό το ημίωρο, την Τάνια Πλουμή, η οποία είναι υπεύθυνη περιβαλλοντικής επικοινωνίας του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας του Πανεπιστημίου Κρήτης. Καλή σας ημέρα, κυρία Πλουμή. Καλημέρα σας και από μένα. Έχουμε δύο ημερίδες που πραγματοποιούνται σήμερα και αύριο στο Λασίθι, με ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί κατά το παρελθόν. Νομίζω ότι όλοι έχουμε ακουστά τις περιοχές Natura. Έχετε όμως και εσείς την εικόνα ότι μπορεί να έχουμε ακούσει για τις προστατευόμενες αυτές περιοχές, αλλά δεν κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τις προστατεύσουμε? Ναι, δυστυχώς υπάρχει αυτή η αίσθηση από εμάς και γι' αυτό τον λόγο κάναμε μια κοινωνιολογική μελέτη προσφάτως, η οποία ανέδειξε όλα αυτά τα ζητήματα. Δηλαδή, είδαμε, ρωτήσαμε τους ανθρώπους που κατοικούν στην Κρήτη τη γνώμη τους για τις περιοχές αυτές. Mm-hmm. Οι περισσότεροι λοιπόν είδαμε ότι έχουν μια σύγχυση στο μυαλό τους όσον αφορά τις περιοχές, το τι επιτρέπεται, τι δεν επιτρέπεται, τι ακριβώς είναι. Γι' αυτό λοιπόν ερχόμαστε με αυτές τις ημερίδες για να διαλευκάνουμε όλα αυτά τα μυστήρια mm-hmm. και να δώσουμε λίγο καλύτερες, πιο σαφείς απαντήσεις για το τι ακριβώς είναι οι περιοχές Natura, τι πρέπει να κάνουμε, υπάρχουν ευκαιρίες ανάπτυξης σε αυτές τις περιοχές. Τι ακριβώς συμβαίνει γενικότερα. Mm-hmm. Είναι απαγορευτική οποιαδήποτε ανάπτυξη στις προστατευόμενες αυτές περιοχές ή υπάρχουν απλά περιορισμοί που δεν αποκλείουν όμως κάποια ανάπτυξη? Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο το ερώτημα που μου θέτετε και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να τονίσω ότι οι περιοχές αυτές, μάλλον η θεσμοθέτηση αυτών των περιοχών δεν απαγορεύει καμία οικονομική δραστηριότητα σε αυτές τις περιοχές. Απλά θέτει πιο συγκεκριμένα όρια, ας πούμε. Δηλαδή θέλει λίγο μεγαλύτερη προσοχή στο τι ακριβώς θα κάνουμε εκεί. Δεν μπορούμε να κάνουμε, για παράδειγμα, κάτι που δίπλα μας θα είναι η φωλιά του γιπαετού, ας πούμε, και θα επηρεάζει τον γιπαετό, θα πρέπει λίγο να είμαστε πιο προσεκτικοί. Αλλά δεν απαγορεύει καμία μα καμία οικονομική δραστηριότητα. Φαντάζομαι, και αυτό θα πρέπει να το τονίσουμε. Φαντάζομαι ότι δεν θα επιτρέπονται, για παράδειγμα, κάποιες μόνιμες κατασκευές ή η χορύπανση ή η φωτορύπανση, οτιδήποτε θα μπορούσε να διαταράξει έτσι την φυσική ζωή όπως αναπτύσσεται στις περιοχές αυτές. Ναι, έτσι. Αυτό και πάλι όμως δεν είναι. Αυτό γίνεται κατά τόπους. Δηλαδή, για παράδειγμα, στις περιοχές που έχουμε τη χελώνα καρέτα-καρέτα, ναι, η φωτορύπανση είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Mm-hmm. Σε άλλες περιοχές όμως που έχουμε, ας πούμε, προστατευόμενα φυτά, ίσως αυτό να μην είναι σημαντικό ζήτημα και να είναι κάτι άλλο. Οπότε, κατά περίπτωση, θα πρέπει να εξετάζεται. Γι' αυτό λέω ότι θα πρέπει να βλέπουμε τις παραμέτρους. Mm-hmm. Δεν μπορούμε να έχουμε έτσι κάποια οριζόντια. Δεν υπάρχει ένας γενικός κανόνας, μάλιστα. Οι περιοχές Natura στην Κρήτη είναι πολλές, τις γνωρίζουμε? Είναι 53, βεβαίως και τις γνωρίζουμε. Είναι σαφώς οριοθετημένες από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μπορεί ο πολίτης, οποιοδήποτε ενδιαφέρεται, να μπει στο site της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να δει ακριβώς. Υπάρχει ένας διαδραστικός χάρτης που μπορούμε να ζουμάρουμε και να δούμε στην κάθε περιοχή εάν το χωριό μας, ας πούμε, ανήκει. Είναι εντός του δικτύου Natura ή εκτός, γιατί πολλοί μας ρωτάνε. Οπότε είναι σαφώς οριοθετημένες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Mm-hmm. Ο κόσμος δεν ξέρω αν τις γνωρίζει. Γι' αυτό σας λέω, αν τις γνωρίζουμε εμείς το κοινό. Αυτό ήθελα να πω. Είναι 53 λοιπόν. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούμε να τις αναφέρουμε τώρα όλες. Ναι, αλλά υπάρχει υλικό στο διαδίκτυο που μπορούν να ανατρέξουν οι πολίτες να δουν. Και να πούμε ότι καλύπτει το δίκτυο στην Κρήτη το 30% της έκτασης επί του συνόλου της Κρήτης. Δηλαδή το 30%, το 1 τρίτο της έκτασης της Κρήτης εντάσσεται στο δίκτυο Natura 2000. Mm-hmm. Το οποίο σημαίνει ότι πρακτικά βγαίνοντας κανείς στην Ήπεθρο και στη φύση σίγουρα θα έχει φτάσει κάποια στιγμή σε κάποια προστατευόμενη περιοχή. Ποια είναι? Όχι μόνο βγαίνοντας. Εδώ θα ήθελα να κάνω μια παρέμβαση. Mm-hmm. Όχι μόνο βγαίνοντας στην Ήπεθρο. Δηλαδή έχουμε περιοχές Natura, για παράδειγμα στο Ρέθυμνο, mm-hmm. ακριβώς έξω από το Ρέθυμνο, δεν ξέρω όποιοι μας ακούν και είναι από την περιοχή. Μέρος της περιοχής των περιβολίων, για παράδειγμα, το οποίο θεωρείται πράσινο του Ρεθύμνου, mm-hmm. εντάσσεται στο δίκτυο Natura. Οπότε είναι και αστικές περιοχές μέσα σε αυτό το δίκτυο. Ah, δεν μάλιστα. Είναι δηλαδή μόνο περιοχές που είναι άβατες, ας πούμε. Mm-hmm. Αυτή είναι μια βασική παρανόηση επίσης. Καλά κάνετε και το επισημαίνετε, για να έχουμε το νου μας, γιατί κινούμενοι κανείς έτσι σε περιαστικές περιοχές σκεπτόμαστε ότι δεν υπάρχει κάτι το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε, αλλά πρακτικά, όπως μας λέτε κι εσείς, πρέπει. Υπάρχουν περιοχές προστατευόμενες, ακόμη και σε περιοχές κοντά στα αστικά κέντρα. Ποια είναι τα συνηθέστερα σφάλματα που κάνει ο κόσμος και βλάπτει ή επιβαρύνει τις προστατευόμενες περιοχές? Είναι πάρα πολλά.
Είναι πολλά. Δυστυχώς ο κόσμος κάνει λάθη γιατί δεν είναι ενημερωμένος. Mm-hmm. Γι' αυτό προσπαθούμε εμείς να διορθώσουμε. Επίσης να πω ότι υπάρχει ένα άλλο πρόγραμμα που τρέχει από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Κρήτης, το Natura Themis, όπου εστιάζει ουσιαστικά στην περιβαλλοντική παραβατικότητα. Πολλές φορές κάνουμε πράγματα τα οποία δεν γνωρίζουμε κι εμείς οι ίδιοι ότι δεν θα έπρεπε να συμβαίνουν. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν καλούμε τον κόσμο να έρθει στις ημερίδες αυτές, mm-hmm. γιατί ακριβώς οι ημερίδες αυτές στοχεύουν στην ενημέρωση και ευαισθητοποίηση των πολιτών. Mm-hmm. Στηνόμαστε σε όλο τον κόσμο, στο ευρύ κοινό, για αυτό το σκοπό. Θέλουμε λοιπόν να τους ενημερώσουμε για τι ακριβώς θα πρέπει να κάνουμε αναπεριοχή πλέον. Οπότε το κάνουμε πιο στοχευμένο. Δηλαδή για το Δήμο Ιεράπετρα θα έχουμε ομιλίες που θα αφορούν το Δήμο Ιεράπετρα. Mm-hmm. Και τις περιοχές. Για το Δήμο Σιτίας. Α, και τις περιοχές που βρίσκονται στα διοικητικά όρια του Δήμου Ιεράπετρα και της Σιτίας αντίστοιχα. Μια που φτάσαμε στις ημερίδες, κάνατε την αναφορά. Πείτε μας για τις εκδηλώσεις σήμερα και αύριο. Λοιπόν, έχουμε δύο ημερίδες λοιπόν. Στόχο έχουν, είπαμε, αυτές οι ημερίδες έχουν ενημερωτικό χαρακτήρα. Ο τίτλος των ημερίδων είναι Περιοχές Natura, ευκαιρία ή εμπόδιο για την ανάπτυξη, γιατί ακριβώς θέλουμε να τονίσουμε αυτό που ανέφερα και προηγουμένως για τις οικονομικές δραστηριότητες σε αυτές τις περιοχές mm-hmm. Και τι μπορούμε να κάνουμε, βέβαια ήπιας μορφής ανάπτυξης τις περισσότερες φορές, έτσι αυτά προτείνουμε εμείς, εναλλακτικός τουρισμός, ανάπτυξη των κτηνοτροφικών δραστηριοτήτων με έναν πιο ήπιο τρόπο χωρίς να βλάπτουμε το περιβάλλον. Mm-hmm. Όλα αυτά λοιπόν θα συζητηθούν σε αυτές τις ημερίδες, θα δοθούν παραδείγματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς δηλαδή άλλες χώρες έχουν εκμεταλλευτεί αυτές, εντός εισαγωγικών το εκμεταλλευτεί, mm-hmm. αυτές τις περιοχές προς όφελός τους για την οικονομική τους ανάπτυξη λοιπόν. Επιτυχημένα λοιπόν παραδείγματα τα οποία ελπίζουμε να εμπνεύσουν τον κόσμο που θα τα ακούσουν και να ακολουθήσουμε τέτοια παραδείγματα κι εμείς. Mm-hmm. Και ταυτόχρονα βέβαια να ενημερώσουμε για το τι είναι οι περιοχές Natura. Ποια είναι τα ωφέλη που έχουμε εμείς οι κάτοικοι από αυτές τις περιοχές και άλλα πολλά. Και ποιος, αν έχουμε και ένα έξτρα λόγο, λόγω και των ωφελιών αυτών, για να βοηθήσουμε και εμείς να προστατευτούν οι περιοχές αυτές. Ακριβώς. Κυρία Πλουμή, από την εμπειρία σας, σε περιοχές που έχουν υποστεί μεγάλη επιβάρυνση, για αυτές τις περιοχές υπάρχει επιστροφή, υπάρχει δηλαδή κάποιος ορίζοντας για την αποκατάστασή τους, μπορούν να επιστρέψουν στην πρώτερη κατάσταση ή είναι δύσκολο το να αποκατασταθούν? Εγώ είμαι από τους αισιόδοξους ανθρώπους, οπότε θα σας πω ότι υπάρχει ελπίδα. Mm-hmm. Υπάρχει, αρκεί να κάνουμε συντονισμένα βήματα, αρκεί να αποκτήσουμε παιδεία, να αποκτήσουμε μια περισσότερο φιλοπεριβαλλοντική προσέγγιση σε αυτά τα θέματα, να μην θεωρούμε την οικονομική ανάπτυξη συνώνυμο της καταστροφής του περιβάλλοντος και να δούμε ότι και τα δύο μπορούν να συνυπάρξουν. Mm-hmm. Οπότε αν στραφούμε προς αυτόν τον τομέα, νομίζω ότι υπάρχει. Mm-hmm. Υπάρχει και μπορούμε να συμβιώσουμε. Το κράτος είναι αρρωγός στις προσπάθειες για την προστασία και σε δεύτερο χρόνο για την αποκατάσταση των βλαβών που έχουν προκληθεί, ή το νομικό πλαίσιο είναι κάπως ασαφές? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλά ζητήματα τέτοια. Και η αλήθεια είναι ότι στο παρελθόν η Ελλάδα έχει υποστεί αρκετές καταδικαστικές αποφάσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα πρέπει εμείς οι πολίτες να υποθυμόμαστε μόνο στο κράτος, δηλαδή να τα περιμένουμε όλα από εκεί. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή η χώρα μας έτσι κι αλλιώς περνάει μια δύσκολη κατάσταση. Οπότε καλό θα είναι να κινητοποιηθούμε κι εμείς οι ίδιοι και να δούμε και οι ίδιοι εμείς προσωπικά την ευθύνη που έχουμε απέναντι στο περιβάλλον. Mm-hmm. Υπάρχουν ελλείψεις σημαντικές. Ελπίζουμε ότι κάποια στιγμή θα διορθωθούν και θα ακολουθήσουμε ένα πιο ασφαλές δρόμο, θα mm-hmm. έλεγα. Οπότε ξεκινάμε από το τι μπορεί να κάνει ο καθένας μας ατομικά, πώς μπορεί να βοηθήσει ή κάποιες λανθασμένες πρακτικές που ακολουθεί να τις σταματήσει, προκειμένου να πάψει να επιβαρύνει τις προστατευόμενες περιοχές. Οι δύο ημερίδες λοιπόν που πραγματοποιούνται σήμερα και αύριο είναι στην Ιερά Πέτρα και την Σιτία. Το ραντεβού έχει οριστεί mm-hmm. για τις 18:30, σωστά, σήμερα στην Ιερά Πέτρα, στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, και το δεύτερο ραντεβού είναι αύριο για την Σιτία. Mm-hmm. Mm-hmm. Μάλιστα. Επομένως, ας ελπίσουμε ότι θα ανταποκριθεί ο κόσμος του Λασιθίου. Υπάρχει προγραμματισμός και για συνέχιση των ενημερωτικών αυτών εκδηλώσεων? Βεβαίως. Δεν έχουμε σαφές προγραμματισμό για τον υπόλοιπο χρόνο. Αυτό που ξέρουμε όμως από τώρα είναι ότι τέλος Ιουλίου θα βρισκόμαστε στην άλλη πλευρά της Κρήτης, στα Χανιά. Mm-hmm. Θα πάμε λοιπόν Κίσαμο, Πλατανιά, Σελήνου Καντάμι στο Δήμο εκεί. Οπότε θα κάνουμε τις αντίστοιχες ημερίδες σε αυτούς τους δήμους, βέβαια κάθε φορά στοχεύοντας
την εκάστοτε περιοχή. Mm-hmm. Μάλιστα. Κυρία Πλουμή, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στο πολύ δύσκολο αυτό έργο σας, είναι η αλήθεια. Και ας ελπίσουμε ότι θα πιάσουν τόπο τα λόγια τα οποία θα μοιραστείτε με τους κατοίκους του Λασιθίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα σας. Να είστε καλά, γεια σας.